Ρε. Anyway. Ελπίζω να είναι οκ. Τσακάρα. Χωρίς δολία. Μπάτσε. Πώς σβήσει. Πριν δεν σβήσει, τώρα. We are rolling. Τα δείχνει. Όχι, πριν, εντάξει. Όλα λοιπόν. Γεια σας. Ωραία. Καλώς ορίσατε και πάλι. Καλώς σας βρήκα. Αρχίζουμε το πιο σημαντικό σεμινάριο που τα 6 θα έλεγα. Οπότε εκείνοι που έρνεδαμε που ήταν και για τα 6, εντάξει. Και το βίντεο είναι καλό, αλλά είναι καλύτερα από κοντά. Το πιο σημαντικό γιατί συνήθειες. Είμαστε οι συνήθειες μας. Είναι το πιο σημαντικό πράγμα που μπορούμε να μάθουμε στη ζωή μας. Αν μάθουμε πώς να διαχειριζόμαστε τις συνήθειες μας, μπορούμε να πετύχουμε ό,τι θέλουμε στη ζωή μας. Οπότε καταλαβαίνετε γιατί είναι το πιο σημαντικό. Θα ξεκινήσουμε με την άσκηση, όπως ξεκινούμε πάντα. Για όσους δεν ξέρω για την άσκηση, συνδυάζουμε δύο ασκήσεις μαζί. Την προηγούμενη φορά έκαναμε την, αντί να κάνουμε καθιστή, έκαναμε τη στεκόντας και συνδυάσαμε την με τη στάση ενδυνάμωσης. Τα πλεονεκτήματα και τα λοιπά μπορούμε να τα πούμε μετά για όσους δεν ξέρουν. Δεν χρειάζεται τώρα, απλά να την κάνουμε. Απλά να συνδυάσουμε τη στάση ενδυνάμωσης μαζί με την άσκηση της συναισθηματικής πλευράς, γιατί κάνουμε την ακόμα πιο δυνατή στην ουσία. Και για να το τσακάρουμε κιόλας, ρωτήστε τον εαυτό σας πώς νιώθω τώρα που το 1 στο 10, το 10 να είναι το πιο ψηλό. Ποιος είναι ο πρώτος αριθμός που έχετε στο μυαλό σας, χρειάζεται να μου πείτε. Κρατάτε τον αριθμό και να ξαναπάμε την ερώτηση μετά, για να δούμε και τη διαφορά. Και να αρχίσουμε να πιστεύουμε κιόλας ότι εντάξει, αποδέχεστε το ότι ξέρεις η άσκηση δουλεύει και είναι ωραία και καλά, ξέρω εγώ. Αλλά όταν έχεις και αποδείξεις και όταν το κάνεις, ακόμα πιο ωραία. Οπότε, πάμε να ασκήσουμε. Να ξεκινήσουμε ωραία και όμορφα για να είμαστε ανοιχτοί, θετικοί, τόσο ώστε να απορροφήσουμε όλα. Λοιπόν, να σταθούμε για 5 λεπτά έτσι και να συνδυάσουμε με βαθιές αναπνοές, χαμόγελο και να συνδυάσουμε και την άσκηση της συναισθηματικής πλημμύρας που στην ουσία να φέρουμε μνήμες ευχάριστες. Οπότε αρχίζουμε να πνέουμε βαθιά, χαμογελούμε πριν να πνέουμε, για να συνδυάσουμε το χαμόγελο. Καλό χαμόγελο, είναι ψευτικό. Όσο πιο πάνω γίνεται. Ωραία. Πάρτε ακόμα και βαθιές αναπνοές, χαλαρώστε. Μες στο σώμα σας να χαλαρώνει γύρω. Βγαίνει κάτω, χαλαρώνουμε. Όλοι οι μυς και όλα τα νεύρα χαλαρώνουν. Βγαίνει κάτω. Και συγκεντρωθεί όλα στη φωνή. Και τίποτε άλλο. Όσο πιο πολλά ακούγεται τη φωνή μου, τόσο πιο πολύ αναπνέετε, τόσο πιο πολλά συγκεντρώνεστε και χαλαρώνετε. Ωραία. Φέρτε την πρώτη μνήμη, μια ευχάριστη μνήμη που είχατε στο παρελθόν. Φέρτε την μπροστά σας, σαν να παίζει σε βίντεο. Κάνετε την έντονη, φέρτε τις χρώματα, ήχους, οτιδήποτε άλλο σας, μυρωδιές αν σας βολεύει. Και το πιο σημαντικό, νιώστε πώς σας έκανε να νιώθετε τη συγκεκριμένη στιγμή. Δέστε να αυτό σας να χαμογελά και νιώστε για το ωραίο συναίσθημα. Πώς σας έκανε να νιώσετε. Το μυαλό μας έχει τη δυνατότητα με τη φαντασία μας να αναπαράγει την μνήμη και να νομίζουμε ότι σαν να είμαστε εκεί. Ωραία. Ευχαριστήστε τον εαυτό σας, ευχαριστήστε ένα ευχαριστώ που έχετε
ξανά παγιά, στην προηγούμενη άσκηση. Φέρτε την μπροστά σας, κάντε την έντονη. Χρώματα, ήχους, ηθοποιές και συνέστου. Είστε ένα πρόσωπο να χαμογελά. Πώς θα σε κανονίζετε. Χαρά, ευχαρίστηση, ενθουσιασμό. Κάνετε το όσο και δεν μπορείτε. Αν να γυράστε εκεί. Ευχαριστήστε τον εαυτό σας. Πέστε να ευχαριστώ γενικά για αυτήν την εμπειρία. Πάμε στην τρίτη. Φέρτε ακόμα μια σκέψη θετική, λίγη θετική, το περάσετε πολλά ωραία. Μια φραγωγική έξω με τους φίλους σας, κάπου που είναι πίκνικ, έξω στη φύση, ένας γάμος, μια γέννηση, οτιδήποτε. Φέρτε την μπροστά σας, το ξέρετε στο βίντεο, κάνετε την έντονη, χρώματα, μυρωδιές, ήχους και συναίσθημα. Είστε ένα πρόσωπο να χαμογελά. Είστε ένα ευχαριστώ για αυτήν την εμπειρία. Είστε ένα ευχαριστώ για όλα όσα έχετε στη ζωή σας, για ό,τι νομίζετε εσείς ότι είσαστε ευχαριστημένοι. Δουλειά, φαΐ, φίλους, γνώσεις, ικανότητες, οτιδήποτε θέλετε εσείς. Είστε ένα ευχαριστώ για αυτά που έχετε στη ζωή σας αυτή τη στιγμή. Ωραία, να μετρήσω το 1 στο 5. Μόλις φτάσω στο 5, ανοίγετε τα μάτια σας. Λίγος χαλαρωμένοι, φουλ ενέργεια, μείνοντας καλύτερα από πριν. 1, 2, 3, 4, 5, ανοίξτε τα μάτια, μείνοντας πλήρως χαλαρωμένοι, φουλ ενέργεια, καλύτερα από πριν. Το 1 στο 10, όλος ο αριθμός που έχετε στο μυαλό, πώς νιώθετε. Καλύτερα. Ποιοι νιώσαν καλύτερα εννοώ, αυτό εννοώ. Ναι, sorry, πρέπει να διευκρινίσεις. Εγώ μέσα από το δεν με ρωτάς εμένα. Εσύ ακόμα είσαι στο βιβλίο. Ωραία. Ωραία. Είμαστε έτοιμοι να μάθουμε πώς να διαχειριζόμαστε τις συνήθειες μας. Ναι. Είμαστε έτοιμοι να μάθουμε πώς να έχουμε την κατάλληλη ψυχολογία για να διαχειριστούμε τις συνήθειες μας. Ναι, η ώρα γυμνασίου. Άγια να βοηθήσω εγώ. Συγγνώμη, είστε εγώ. Είμαστε έτοιμοι να βελτιωθούμε και να πάρουμε τη ζωή μας σε καλύτερο επίπεδο. Ναι. Άκουσα. Πες το και παραπάνω πάντως. Είπα να τους βοηθήσω λίγο. Επίπεδο. Ωραία. Πρώτα κάνουμε τις συνήθειες μας και μετά οι συνήθειες μας γινόμαστε εμείς. Στα αγγλικά έχει λίγο παραπάνω έτσι, ταιριάζει λίγο παραπάνω γιατί είναι first we make our habits and then our habits make us. Αν θυμάστε και από το πρώτο σεμινάριο, ξεκινούμε από τις σκέψεις, οι σκέψεις και πάμε να καταλήγουμε να γίνουν οι συνήθειες μας και οι συνήθειες καταλήγει να είναι το πεπρωμένο μας. Όπως είπαμε στην αρχή, οι συνήθειες είναι το πάνω. Στην ουσία, το ποιοι είμαστε είναι το τι κάνουμε κάθε μέρα, στην καθημερινότητα μας. Είναι απλό. Ό,τι κάνεις κάθε μέρα, καθορίζεις το ποιος είσαι, το ποιος είναι να γίνεις, το τι αποτελέσματα έχεις στη ζωή σου, τι συναισθήματα, ακόμα και τι σκέψεις μπορώ να πω κάποτε. Οπότε, απίστευτα σημαντικό, ακούμε συχνά ιστορίες πετυχημένων ανθρώπων. Αυτό που δεν ξέρουμε είναι τι έκαναν καθημερινώς.
ποτέ μας λέει κάποιος. Ακούμε επιτυχίες από ανθρώπους, καταφέρουν το κοινό, καταφέρουν το τάδε, σπάσαν το τάδε ρεκόρ, έγινε εκατομμυριούχος, κατάφερε να έχει πλήρη ευτυχία στη ζωή του. Πολλές και διάφορες ιστορίες. Δεν ακούμε ποτέ όμως το τι έκαναν για να φτάσουν να πέφτουν. Το τι δεν ακούμε είναι ότι οι άνθρωποι για να φτάσουν να πέφτουν είχαν συνήθειες που τους βοηθούσαν, που τους ενδυναμώναν, που και εξασκούσαν το καθημερινά για να φτάσουν να πέφτουν. Ότι αξίζει τη ζωή θέλει δουλειά. Χωρίς δουλειά δεν έρχονται τα πράγματα να κατεβάσουν. Κάποτε μπορεί να έρθουν, αν κερδίσεις το λότο, αλλά και πάλι έχει μια μελέτη, 70-80% των ανθρώπων που κερδίσαν το λότο έχασαν τα λεφτά τους μέσα σε 3 χρόνια. Ή εσπαταλίσαν τα τέλος πάντων. Γιατί? Γιατί δεν είχαν τις συνήθειες, ούτε είχαν τις γνώσεις για να μπορούσαν να διατηρήσουν τη ζωή που έκαναν. Όταν πιάνεις κάτι το οποίο δεν δουλέψες για να το πιάσεις, δεν ξέρεις να το διαχειριστείς. Η επιτυχία και η αποτυχία δεν εμφανίζεται μια μέρα από το πουθενά. Οι άνθρωποι επιβραβεύονται δημοσίως για αυτά που εξασκούσαν καθημερινώς για χρόνια. Αυτό που σας είπα τώρα στην ουσία. Οπότε τα αποτελέσματα μας και η επιτυχία ή η αποτυχία καθορίζεται από τι κάνουμε κάθε μέρα. Μια παρένθεση πριν να πάμε παρακάτω. Να ήθελα τις ερωτήσεις σας, αν δεν σας ρωτήσω για ερωτήσεις σε κάθε slide, μπορεί να σταματήσω τις ερωτήσεις, οποιασδήποτε προσωπικές εμπειρίες προτιμώ να σας πούμε για το τέλος, γιατί είναι σημαντικό να τελειώσει το σεμινάριο. Έχει πολλά σημαντικά πράγματα που είναι καλό να πούμε. Και όποιος θέλει μιλήσει και μετά, μιλήσει κοντά 40-10. Θέλετε, να πούμε ιστορίες, δεν έχει πρόβλημα, δεν μπορεί να πούμε πολλά πράγματα. Αλλά εντάξει, έτσι σεβόμαστε και κάποιους που θέλουν να φύγουν για να ακούσουν τα πράγματα. Ωραία. Κάποια από τα πράγματα που να πούμε σήμερα ξανακούσετε τα προηγούμενα σεμινάρια. Το ένα είναι ότι είναι καλή επανάληψη γιατί έτσι μαθαίνουμε. Το άλλο είναι ότι ο λόγος που τα ξανακούσετε και ιδίως πολλά από τούτα είναι ότι σε οποιοδήποτε σεμινάριο κάνουν εφαρμογή οι συνήθειες μας. Αφού η συνήθεια είναι εκείνο που να εφαρμόσω το τι ξέρω. Πώς να εφαρμόσω για να το ξέρω όταν δεν εφαρμόζω τις συνήθειες. Οπότε κάποια πράγματα ήδη ξανακούσετε τα. Να ξανακούσετε. Γιατί τούτο είναι το σημαντικό. Για να γίνει συνήθεια. Για να γίνει συνήθεια. Ακριβώς. Thank you. Ωραία. Ξαναπάμε τα τώρα. 3 βήματα για την αλλαγή που θα σας μείνει για πάντα. Αναγνωρίστε τι θέλετε να αλλάξετε ή να πετύχετε. Βρείτε έναν λόγο που είναι σημαντικός για εσάς, για να σας παρακινά. Και να πάμε σε εδώ που είπαμε πριν να ξεκινήσουμε για την παρακίνηση και την ενέργεια. Γιατί η παρακίνηση φέρνει ενέργεια. Εάν είναι κάτι που θέλετε να αλλάξετε το άμεσα, με μια ενδραματική συνήθεια που θα σας βοηθήσει να πετύχετε αυτό που θέλετε. Να πιάσουμε ένα. Αν είναι κάτι καινούργιο, βρείτε τι χρειάζεται να κάνετε για να πετύχετε αυτό που θέλετε και κάνετε το συνεχώς μέχρι να γίνει συνήθεια. Να το ξαναπούμε τον δωρητό γιατί για μένα είναι τα λεφτά. Τούτον δωρητό δεν είναι μόνο για τις συνήθειες, είναι για οτιδήποτε. Αν το πάρουμε σε όλα τα σεμινάρια που έκαναμε τώρα, ακόμα και στο στρες και στο φόβο, είναι ότι αν διάς προσοχή σε εκείνο που θέλεις, δεν σου προκαλέσει στρες και φόβο. Το ίδιο ισχύει και με τις συνήθειες. Το μυστικό της αλλαγής είναι να επικεντρώνεστε όλη την ενέργεια σας, όχι στο να πολεμήσετε το παλιό, αλλά να κατασκευάσετε το καινούργιο. Οπότε, στην ουσία είναι που δίνω προσοχή. Και, αν θυμάστε το μεγάλο μάθημα που τούτον των ρητών κιόλας, ακόμα ένα μεγάλο μάθημα, είναι ότι στην ουσία οτιδήποτε πολέμο, κάνω το πιο μεγάλο. Γιατί δίνω προσοχή. Που στη στιγμή που διώ η προσοχή είναι από τις πιο μεγάλες δυνάμεις που έχει ο άνθρωπος. Οτιδήποτε διώ προσοχή, κάνω το πιο μεγάλο, διότι ενέργεια στην ουσία. Η προσοχή μου προκαλεί ενέργεια. Άμα δώσω προσοχή
σε ένα σενάριο που δεν θέλω να γίνει, όταν πάω να κάνω μια συνάντηση, ας πούμε, και δίνω προσοχή σε ένα σενάριο που δεν θέλω να γίνει, δηλαδή να πάω και ο σκοπός μου είναι να πείσω κάποιον για ένα πράγμα, να του πουλήσω κάτι, ας πούμε, σκεφτούμε να πάω να τα κάνω πήγες, θα τα καταφέρω, ξέρω εγώ. Που τη στιγμή που του δίνω προσοχή, δίνω του ενέργεια και μεγαλώνω. Ωραία. Ξεκάθαρα αυτό. Ωραία, ξεκινάμε με το πρώτο. Αναγνωρίστε τι θέλετε να αλλάξετε ή να πετύχετε. Εντάξει, το έχει να κάνει και με στοχοθέτηση, είναι παράλληλα, μαζί. Χρησιμοποιήστε τη δύναμη της θέλησης για να ξεκινήσετε. Τώρα, να ξεχωρίσουμε και πράγματα. Η δύναμη της θέλησης είναι κάτι το οποίο χρησιμοποιώ για να ξεκινήσω κάτι καινούργιο. Δηλαδή, θέλω κάτι υπερβολικά και βάλω τη δύναμη της θέλησης μου για να έχω έναν πλάνο πώς να το αλλάξω, πώς να ξεκινήσω κάτι καινούργιο. Όμως τούτο είναι στην αρχή. Και μια πολλά σημαντική λεπτομέρεια είναι ότι η δύναμη της θέλησης είναι περιορισμένη κάθε μέρα. Και ο λόγος που είναι περιορισμένη είναι ότι χρειάζεται ενέργεια, χρειάζεται εγκεφαλική ενέργεια. Δηλαδή, βάλω υπερβολική ενέργεια για να έχω δύναμη της θέλησης. Η ενέργεια μας σε μια μέρα περιορισμένη. Δεν έχουμε να περάσουμε την ενέργεια. Οπότε και η δύναμη της θέλησης είναι περιορισμένη. Αν χρησιμοποιώ συνέχεια τη δύναμη της θέλησης για να ξεκινώ κάτι, να κουραστώ πόσες φορές συνέχεια. Ή μπορώ να χρησιμοποιώ τη δύναμη της θέλησης για να ξεκινήσω κάτι μες στη μέρα μου για να δημιουργήσω τη συνήθεια, αλλά αν χρησιμοποιώ υπερβολική ενέργεια για εκείνο, δεν είναι σκηνική ενέργεια για τα άλλα. Οπότε, στην αρχή χρησιμοποιούμε τη δύναμη της θέλησης, αλλά μετά να δούμε πώς μπορούμε να έχουμε απέραν την ενέργεια να χρησιμοποιούμε διαφορετικά το μυαλό μας. Κάντε το στόχο όσο πιο συγκεκριμένο γίνεται και γράψετε το. Δηλαδή, θέλω να ξεκινήσω μια καινούργια συνήθεια. Γράψτε την κάτω. Με θετικό τρόπο, κάνετε τη συγκεκριμένη, ώστε πρώτα απ' όλα να το δηλώσετε, να το φέρετε σε τον κόσμο, να το γράψετε. Είπαμε πόσο δυνατό είναι να γράψεις πράγματα ή να τα λέεις. Ώστε να ξέρετε που πάτε και να είναι συγκεκριμένο κιόλας. Είναι πολλά σημαντικό να είναι συγκεκριμένο. Π.χ. θέλω λεφτά. Έλα, 20 ευρώ. Πιο γρήγορα πραγματοποιήσει η ευχή που ήταν. Ακριβώς. Και εδώ έχει σχέση και με την δύναμη της έλξης. Όταν δηλώνω με το όνομα της έλξης, όταν δηλώνω κάτι, πρέπει να είναι συγκεκριμένος. Θέλω μια γυναίκα. Οκ. Κάνεις μια 90 χρονών. Οπότε πρέπει να είναι συγκεκριμένο. Βάλτε του πρόγραμμα και όχι προθεσμία. Δηλαδή είναι λίγο παρεξηγημένο το. Που λέει λαλό σου βάλε στόχο και βάζω το, ξέρω εγώ, βάλε 3 μήνες. Έχεις 3 μήνες να το κάνεις. Εγώ διαφωνώ. Είναι μόνο εγώ, είναι πάρα πολλοί που διαφωνούν. Είναι λίγο μοιρασμένες οι απόψεις πάνω στο συγκεκριμένο το θέμα. Εγώ θεωρώ ότι με τον άλλες προθεσμία προκαλεί σου άγχος, ναι. Και δεν υπάρχει λόγος. Εκτός κι αν είναι κάτι το οποίο είναι σημαντικό και δεν έχεις επιλογή. Δεν έχεις περιθώριο. Δηλαδή, π.χ. έχω ένα δάνειο και ξέρω ότι πρέπει να βρω τα λεφτά σε 3 μήνες να αρχίσω να το πληρώνω και να αρχίσω να πιάνω το σπίτι μας. Εντάξει, δηλαδή δεν έχεις επιλογή. Αλλά τις παραπάνω φορές έχουμε επιλογή. Που στη στιγμή που έχω επιλογή, είναι σημαντικό να αφιερωθώ πάνω στο πρόγραμμα. Πάνω στο τι είναι να κάνω καθημερινά για να πετύχω εκείνο που θέλω. Και να δείτε ότι άμα αφιερώνεσαι πάνω στο πρόγραμμα, δεν έχεις ούτε πίεση, δεν έχεις ούτε άγχος. Και στο τέλος, να το πετύχεις εκείνο που θέλεις. Γιατί βοηθάσαι στην ουσία. Λειτουργά υπέρ σου το πράγμα. Μάθετε ένα ψηλό στόχο, όμως παραμείνετε ανοιχτοί στο κάθε αποτέλεσμα. Εγώ είμαι πάντα και μιλώ προσωπικά για τούτα τα συγκεκριμένα, μιλώ προσωπικά γιατί λέω σας ότι είναι λίγο μοιρασμένες οι απόψεις για τούτα τα συγκεκριμένα.
Απλά λέω σας από τη δική μου εμπειρία, τι έκανα εγώ και πώς δουλεύω εγώ στο προσωπικές της συνεδρίες και τα αποτελέσματα που είχα. Οπότε, προτιμώ να βάλω ένα ψηλό στόχο, δεδομένου ότι έχω την ικανότητα να μην προσκοληθώ πάνω στο στόχο και να μην εξαρτάται η επιτυχία μου από το στόχο. Π.χ. να πούμε πάλι για τα λεφτά, γιατί πιο επίκαιρο και μπορεί να είναι πιο συγκεκριμένο και πιο ξεκάθαρο είναι κάτι που μας απασχολά συνέχεια, οπότε είναι πιο εύκολο να καταλάβω. Π.χ. θέλω έναν ποσό. Εντάξει, να πούμε έναν ποσό που θέλω 5.000. Γιατί οι 5.000 αν έχω και τις 5.000 να χρησιμεύει για την επιχειρήση μου κτλ. Και ξέρω ότι οι 5.000 να πάρουν πολλά μπροστά στη ζωή. Με βάλεις 5, βάλε 10. Εγώ πάντα έτσι. Υπάρχει άρρητο που λέει aim for the moon and if you don't hit it, you may hit a star. Δηλαδή, στόχεσαι το φεγγάρι και αν δεν έβρεις το φεγγάρι είναι να βρεις ένα αστέρι. Σου κάνει το αστέρι. Αν δεν απογοητευτείς όμως. Έχει που απογοητεύκονται άμα ναι, γι' αυτό σου λέω, αν έχω την ικανότητα να μην προσκοληθώ προς το στόχο, αν έχω την ευφυΐα και την ικανότητα να αντιληφθώ ότι ο στόχος απλά καθοδηγά με και δεν είναι απαραίτητο, θα συνδέσω την επιτυχία μου με το συγκεκριμένο το στόχο και απλά είναι ανοιχτό στο κάθε αποτέλεσμα, έτσι βοηθάμε. Καταρχήν βάλεις πιο ψηλό στόχο και μπορείς να τον πετύχεις. Και δεύτερον, έχεις γενικά καλύτερα, να σας πω ένα παράδειγμα, για να το κάνουμε πιο ξεκαθαρό, έναν πολλά κοινή ερώτηση που έκανα σε επιτυχημένους ανθρώπους που καταφέραν και έκαναν λεφτά, δεν ξέρω, μιας και μιλούμε για λεφτά, ρωτούσαν τους, τι θα έκανες διαφορετικά που άποψη στόχων, αν ξαναρχίζεις πριν αρχή. Και όλοι είπαν την ίδια κουβέντα, ήταν να βάλουν πιο ψηλούς στόχους. Γιατί ξέραν ότι καταρχήν, άμα βάλεις 5.000 ευρώ στόχο, να βγάλεις 10, όχι, αφού βάλεις στόχο 5. Και να πάρεις 3. Ακριβώς. Και πολλές φορές, λόγω ότι είμαστε ανθρώποι, λόγω του ότι υπάρχουν διάφορα εμπόδια, λόγω του ότι γενικά έχουμε μια τάση. Ιδίως αν δεν ξέρεις πώς να κάνεις κάτι, την πρώτη φορά θα βάλεις τελεία, δεν θα πετύχεις ακριβώς το στόχο σου, θα πετύχεις λίγο πιο λίγο. Οπότε, γιατί να με βάλω στόχο 10.000 και να είμαι ανοιχτός σε κάθε αποτέλεσμα. Και αν βγάλω 5, εκείνα που θέλω. Τέλεια, πάλι μια χαρά είναι. Αλλά διάμω και τη δυνατότητα, ούτως ώστε να πετύχω παραπάνω. Να πιάσω παραπάνω. Αλλά δεν βάλω και το στόχο, πώς δεν το πιάσω. Δεν θα πιάσω. Βασικά αποκλείω την πιθανότητα να πιάσω παραπάνω από εκείνα που θέλω. Τώρα, η ικανότητα να μην προσκολλούμε πάνω στο στόχο είναι θέμα αποδοχής και κατανόησης. Αν κατανοήσω ότι ο στόχος δεν είναι στην ουσία εκείνο που επιδιώκω είναι να βελτιωθώ και ο στόχος είναι το αποτέλεσμα που ψάχνω στην ουσία και όταν είμαι ανοιχτός στο κάθε αποτέλεσμα, τότε μπορώ να βάλω και πιο ψηλό στόχο. Αν νομίζετε όμως ότι δεν μπορώ και να απογοητευτώ αν δεν τα καταφέρω, τότε οκ. Αλλά θα σας ρωτήσω αυτό το πράγμα. Αν βάλετε στόχο, αν θέλετε 5, βάλετε στόχο 10, πιάσετε 4, να είστε απογοητευμένοι. Όχι. Πιάσετε σχεδόν φτάσετε και να θέλετε να φτάσετε. Οπότε, εντάξει, να το δούμε παρακάτω το συγκεκριμένο, οπότε αν έχει κάποιες απορίες μπορούμε να δούμε παρακάτω. Ο στόχος, εδώ που λέω, ο στόχος είναι απλά καθοδηγητικός για να ξέρετε τι θέλετε να πετύχετε. Αποφύγετε την προσκόλληση στο να πετύχετε ακριβώς το στόχο που θέλετε. Σημασία έχει η εξάσκηση, η πρόοδος, η βελτίωση. Δεν έχει σημασία. Ο στόχος είναι να έρθει όταν συγκεντρωθώ πάνω στην βελτίωση, πάνω στην εξάσκηση. Αν εξασκούμε καθημερινώς για κάτι
και συνεχώς επικεντρώνουμε πάνω στην βελτίωση, να έρθει και ο στόχος. Και όταν συγκεντρώνουμε πάνω στην βελτίωση και πάνω στην εξάσκηση, είναι πολλά πιο εύκολο να παγωδευτώ, είναι πιο εύκολο να έχω παρακίνηση και ενέργεια για να πετύχω την αυτή. Γιατί σπάζω εδώ σε πιο μικρά κομμάτια. Να δούμε παρακάτω. Μυστικά για επίτευξη οποιοδήποτε στόχο. Εντάξει, ξανά είπαμε τα λίγο τούτα, να τα πάω έτσι λίγο στα γλύωρα. Δημιουργήστε όραμα, οραματιστείτε το, δηλαδή δημιουργάτε το μες στο μυαλό σας και κάνετε ένα βίντεο. Όπως έκαναμε τώρα με μια μνήμη, μπορούμε να κάνουμε και ένα στόχο που θέλουμε. Ο οραματισμός Ότι έχει ήδη γίνει. Ναι. Ο οραματισμός είναι ο τρόπος που επικοινωνούμε με το υποσυνείδητο. Οι εικόνες είναι ο καλύτερος τρόπος να επικοινωνήσουμε με το υποσυνείδητο. Οπότε, θέλω να συντονίσω το συνείδητο με το υποσυνείδητο για να πετύχω τους στόχους μου. Ξαναγάμε. Καλύτερος τρόπος να το κάνουμε το πράγμα είναι ο οραματισμός. Και οραματίζουμε τι θέλω να έχω και φαντάζομαι σαν να έχω το ήδη. Σαν να είναι ήδη. Πώς θα με έκανε να νιώθω αν είχα 5.000 ευρώ, πώς θα έκανα να νιώθω αν είχα παραπάνω αυτοεπίθεση. Οτιδήποτε έχετε να πετύχετε. Και εννοείται ότι είπαμε, γράφουμε το κάτω, λέμε το, επαναλαμβάνουμε το και τον οραματισμό χρησιμοποιούμε το καθημερινώς. Ενισχύουμε το υποσυνείδητο μας με το τι θέλουμε να πετύχουμε. Συντονίζουμε το συνειδητό με το υποσυνείδητο. Ο κύριος λόγος που πετυχαίνουν οι άνθρωποι τους στόχους τους, που μπορούν να χτίσουν συνήθειες, είναι ότι το συνειδητό, το υποσυνείδητο δουλεύει και άντα στο συνειδητό. Και όταν το υποσυνείδητο δουλεύει και άντα στο συνειδητό, ποιος είναι να λύσει το υποσυνείδητο. Είπαμε, ένα υποσυνείδητο εκατομμύρια φορές πιο δυνατό από το συνειδητό. Και πολλές φορές ρωτούμαστε κιόλας, γιατί δεν τα καταφέρνω. Ναι, αν είσαι ασυνείδητος στις εικόνες που δημιουργάς, δεν διασπροδοτείς τις σκέψεις που κάνεις και σκέφτεσαι αρνητικά, διάς εικόνες του υποσυνείδητου που δεν θέλεις. Το υποσυνείδητο να νικήσει. Απλό. Αποφασιστικότητα, είπαμε για την αποφασιστικότητα, αν πάρετε την απόφαση ότι πρέπει να γίνει γιατί αυτό θέλετε. Όχι πρέπει να γίνει, το πρέπει σπάνια να ακούσετε να το χρησιμοποιώ, το πρέπει σαν να αναγκάζω τον εαυτό μου να κάνω. Αν τον αναγκάσετε, τι να το κάνουμε πολύ καιρό. Δηλαδή σαν να εκβιάζω τον εαυτό μου για να το κάνω. Αλλά πρέπει να γίνει γιατί αυτό θέλω. Θέλω το και πρέπει να το κάνω γιατί θέλω το. Έχει διαφορά. Βασικά να πάρουμε να πούμε ότι είναι να γίνει, όχι ότι πρέπει να γίνει. Το πιστεύω ότι είναι να γίνει, ας πούμε. Ναι. Απλά λέω ότι μιλώ για την αρχή τώρα. Και για να πάρεις την απόφαση. Εννοείται ότι όταν πάρω την απόφαση, είπαμε, οραματιζόμαστε εδώ και στον οραματισμό σκέφτομαι το στόχο μου σαν να γίνει ήδη. Αλλά πριν να πάρεις την απόφαση, πρέπει να πεις πρέπει να γίνει γιατί θέλω το. Υπάρχει μόνο αυτή η επιλογή. Αν έχετε σχέδιο Β, κάψετε το για απελευθερώστε το. Πολλές φορές λένε μου πρέπει να έχω πλάν B. Όχι. Σχέδιο Β, στην ουσία, αφήνει σας περιθώριο για να αποτύχετε. Και η πιο συχνή ιστορία που λέγεται στην προσωπική ανάπτυξη για το που την λέγουν όλοι, να σας την πω έτσι πολλά με το γιατί όταν πήγαν οι Ισπανοί να κατακτήσουν την Αμερική, έκαναν πόλεμο με τους Μάια, με τους Ίνκας που ήταν, ξέρω εγώ. Ναι, και ήταν ο στρατηγός ο Κορτές και έχανε τον πόλεμο. Έχαναν τον πόλεμο. Παρόλο που εκείνοι είχαν όπλα και οι άλλοι είχαν δόξα και ξέρω εγώ, έχαναν τον πόλεμο. Και σκέφτεται τι να κάνω για να κερδίσω τον πόλεμο. Τι έκανα. Έκρουσαν όλα τα πλοία. Έκρουσαν όλα τα πλοία που ήταν να πάσουν πίσω και σε λίγες μέρες κερδίσαν τον πόλεμο. Γιατί? Πολλά πλοία. Δεν είχαν επιλογή. Αν δεν νικήσουμε τον πόλεμο, χαθήκαμε. Και αμέσως αλλάξαν όλα. Ενώ επειδή είχες την επιλογή ότι ξέρεις, αν δεν πάνε καλά, χάσουμε, όσοι γίνουμε, να πάμε πίσω. Τώρα δεν μπορείς να πάρεις πίσω, δεν καμάντο.
κάποιος ερωτήσε με, είχε γενναία την ιστορία μου χτες σε προσωπικό και ρωτάμε, μετά είναι τέλος σε διαβείς. Ερωτήσατε στο βιβλίο. Νομίζω, αν δεν κάνω λάθος, νομίζω είχαν μαζί τους τεχνίτες, δηλαδή για να απικήσουν, για να κάνουν απικία. Οπότε ξανακάνω άλλα. Βρείτε τους σημαντικούς λόγους για εσάς, να πω μετά για αυτό. Κάντε το μέρος της καθημερινότητας σας, το που λέμε. Είναι μια παρέθεση το για ο στόχος του Μάξι, επειδή να τα πούμε. Ανεβάστε τις προσδοκίες σας χωρίς κριτική. Δημιουργήστε μια νέα ταυτότητα για το ποιοι θέλετε να είστε. Πότε αποφασίσετε ότι είστε με τον τρόπο που ζείτε τώρα? Αποφασίσετε ότι ξέρεις είμαι ευχαριστημένος με τον τρόπο που ζω τώρα? Όχι. Βασικά δεν το σκεφτήκαμε καν. Αλλά αν το σκεφτείς, συμβιβάζεσαι. Ο συμβιβάζος όμως δεν να μας αναπτύξει, δεν να μας πάρει μπροστά στη ζωή. Χρειαζόμαστε να ανεβάσουμε το επίπεδο μας, να έχουμε περισσότερες απαιτήσεις, αλλά χωρίς κριτική. Εν τούτον το θέμα. Όλοι έχουμε ψηλές απαιτήσεις που είναι αυτό μας, αλλά τις υψηλές απαιτήσεις χρησιμοποιούνται, έρχονται μπούμερα και γίνονται εναντίον μας που τη στιγμή που με την πρώτη ευκαιρία που να κάνουμε κάτι και θα το πετύχουμε, αρχίζουμε την κριτική. Μα είσαι έτσι, μα είσαι άλλος, πώς και δεν έπρεπε να ήταν έτσι, πλα πλα πλα, και γιατί έκαμε αυτό το πράγμα. Είπαμε, η κριτική δεν μας παίρνει από πότε. Αξιολόγηση. Πώς μπορώ να βελτιωθώ? Να χρησιμοποιήσετε το ναι, είναι καλά να έχω ψηλών επίπεδων και θέλω να έχω ψηλές προσδοκίες, αλλά αξιολογώ τον εαυτό μου και βρίσκω τρόπος για να βελτιωθώ και θυμούμαι κιόλας ότι ναι, πρέπει να μιλάω τον εαυτό μου σαν να ζω μεγαλύτερο του φίλους. Όχι να χρησιμοποιώ τις ψηλές προσδοκίες για να θερίζω και να κατηγορώ τον εαυτό μου σαν πως και ο χειρότερος εγκληματίας του κόσμου. Γιατί έτσι κάνω. 99,9% του πληθυσμού αυτόν κάνω. Και μετά έχεις αυτοεπιθύση, δεν έχεις αυτοεκτιμήσει και te ρωτάς γιατί έκανα αυτό που θέλω να κάνω. Αυτό. Αφού μιλάτε αυτούς μου, χάγει. Μοιράστε το στόχο σε μικρά μέρη και συγκεντρωθείτε μόνο σε αυτό το μέρος κάθε φορά.